πατέρας Ελπίδιος, που είναι μαζί μας και σήμερα και ανταποκρίθηκε στο κάλεσμά μου. Πατέρα μου, την ευλογία σας. Καλή σου μέρα, παιδί μου, ο Θεός να μας ευλογεί όλους, και σε ένα και την οικογένειά σου και τους αγαπητούς ακροατές του σταθμού σας, αλλά και όλο τον κόσμο. Να είμαστε καλά. Να είμαστε καλά. Σήμερα Μεγάλη Τρίτη. Θέλω όλη αυτή την μεγάλη εβδομάδα, το είπα, ενημέρωσα τους φίλους ακροατές ότι κάθε μέρα θα έχουμε τη δυνατότητα να μιλάμε για το μήνυμα της Μεγάλης Εβδομάδας, για το μήνυμα της κορύφωσης του Θείου Δράματος, και σήμερα είναι Μεγάλη Τρίτη, είναι μια ιδιαίτερη ημέρα και η σημερινή. Σίγουρα έχουμε το τροπάριο της Κασιανής, έχουμε την γνωστή παραβολή των 10 Παρθένων. Ποια είναι τα μηνύματα που θα λάβουμε σήμερα στην Εκκλησιά, πατέρα μου? Στέφανε μου, σωστά είπες ότι είναι ένα μεγάλο μήνυμα σήμερα της Μεγάλης Τρίτης. Γιατί όμως? Γιατί εκείνο που είναι το άρωμα της αγάπης, που είναι η ευωδία της αγάπης, που είναι η μελωδία της αγάπης, δεν είναι τίποτα άλλο από τη συγγνώμη. Να μπορείς να αγαπάς τον σύντροφό σου, να αγαπάς τον φίλο σου, να αγαπάς τον συνάνθρωπό σου, αλλά και να τον κατανοείς. Αλλά περισσότερο να κατανοείς και τις δυσκολίες του και τις αδυναμίες του, και να μπορείς να λες την πιο γλυκιά λέξη της αγάπης, που είναι συγγνώμη. Αυτό είναι σήμερα το μήνυμα της Μεγάλης Τρίτης, αλλά είναι και το μήνυμα της χριστιανικής μας πίστης. Το μήνυμα της χριστιανικής μας πίστης. Θα σου πω, Στέφανε μου, ένα γεγονός συνταρακτικό που έγινε πριν λίγες μέρες, πριν αρχίσει δηλαδή η Σαρακοστή, το οποίο μπορεί να ερμηνεύσει ακόμα καλύτερα από ξένα χείλη πια, όχι από πνευματικά χείλη, την δύναμη της μετανοίας, αλλά και τον φόβο που προκαλεί σε όλους εκείνους που έχουν ενστερνιστεί το σκοτεινό πνεύμα του φθόνου. Άκουσε να δεις, παιδί μου, τι έγινε. Πριν λίγες λοιπόν μέρες με φώναξαν σε ένα σπίτι να δω ένα παλικάρι. Ήταν άρρωστο το παλικάρι και ήθελα να προσευχηθώ γι' αυτό και ταυτόχρονα να μου πει και τα προβλήματά του, τις δυσκολίες του, τα λάθη του, τις αμαρτίες του. Μου είπαν ότι για πρώτη φορά θα εξομολογεί το αυτό που είχε κάνει. Πήγα να δω αυτό το παλικάρι και να του δώσω, όπως ήθελαν οι γονείς του, λίγο ελπίδα. Την ώρα, παιδί μου, που μιλούσαμε μόνοι μας και μου είπε, πατέρα, θέλω να σου πω τα λάθη που έκανα και να εξομολογηθώ. Εκείνη τη στιγμή, μετά από λίγο, δηλαδή αφού είπε 2-3 λάθη, παρουσιάστηκε το κακό πνεύμα που υπήρχε μέσα του. Εγώ δεν ήξερα ότι το παιδί είχε πρόβλημα με τα δαιμόνια και τα δαιμονισμένο και μου το απέκρυψαν. Πήγα λοιπόν σε αυτό το σπίτι χωρίς να ξέρω αυτά. Την ώρα λοιπόν που άρχισε και του έλεγα ότι μη φοβάσαι για τα λάθη σου, παιδί μου, ο Χριστός σε αγαπά πολύ. Εξάλλου γι' αυτό είναι το Χριστός στη γη. Τώρα σε λίγο θα έχουμε το Πάσχα. Τι σημαίνει Πάσχα, τι σημαίνει Μεγάλη Εβδομάδα? Έρχεται ο Χριστός όχι σαν προφήτης, όχι σαν Θεός, αλλά σαν Υιός του Θεού, σαν άνθρωπος. Για ποιο λόγο? Να σε κρύψει στην αγκαλιά του. Και αυτό δεν πρέπει να φοβάσαι. Πες λοιπόν τα λάθη σου, πες αυτό που σε βασανίζει και πες μέσα σου, θέλω από σήμερα να αλλάξω, να γίνω καλό παιδί, καλός άνθρωπος, όπως με θέλει ο Θεός. Εκείνη λοιπόν τη στιγμή που τα έλεγα αυτά και είπε το παιδί την πρώτη κουβέντα, συγχώρεσέ με, Θεέ μου, συγχώρεσέ με, μόνο εσένα θα αγαπώ, άρχιζε και φώναζε, παιδί μου, το δαιμόνιο από μέσα. Όχι. Εμένα θα αγαπάς. Εγώ είμαι ο φίλος σου. Εγώ είμαι ο πραγματικός συμπαραστάτης σου. Ο άλλος είναι ψεύτης, είναι κατεργάρης. Εγώ κουκάλωσα, δεν το ήξερα ότι είχε αυτό το πρόβλημα το παιδί, και άρχισε λοιπόν μια φοβερή στοιχομηθεία με τον σατανά που μιλούσε μέσα από το στόμα του παιδιού. Μέσα από αυτά έλεγε λοιπόν ότι αυτός τώρα έρχεται σαν πραγματικά Χριστός να σώσει την ανθρωπότητα, δηλαδή να την καταστρέψει, και να κάνει τους πάντες να τον προσκυνήσουν. Αφού λέγαμε διάφορα, εκεί του έλεγα, έβαλα το χέρι μου πάνω στο παλικάρι και το σταύρωσα. Εκείνη τη στιγμή σήκωσε λοιπόν το παιδί τα χέρια του και φώναζε από μέσα το διάλογος, αχ, τα κέρατά μου, με καίνε, με καίνε. Τον έκαιγε το χέρι μου που ήταν πάνω στο κεφάλι αυτού του παιδιού.
Πρώτη φορά τα ακούγα αυτά. Κατάλαβα ότι τα πράγματα αυτά ήταν δύσκολα μαζί με αυτό το παιδί και πήρα τηλέφωνο ένα πνευματικό μου παιδί που είναι ιερέας και άλλα 2 παιδιά να έρθουν μαζί να προσευχηθούν για αυτό το άτομο. Μέχρι να έρθουν λοιπόν, εμείς μιλούσαμε πλέον εκεί με τον Σατανά. Είχατε κάνει διάλογο. Και τι έλεγε ο Σατανάς? Ό,τι και να κάνετε, εγώ τώρα θα κυβερνήσω. Του λέω, έχεις γίνει τόσο άσχημος, τόσο κακός, τόσο πονηρός, τόσο φοβερός στην όψη, που ποιος θα σε αποδεχθεί? Γιατί δεν μετανιώνεις να ξαναμπείς στο βασίλειο του Θεού? Γιατί κάποια στιγμή του λέω, για λίγο θα κερδίσεις τον κόσμο, για λίγο θα φανεί η δόξα σου, μετά θα πας ξανά στην κόραση που σου ανήκει. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν φώναζε, αχ, αυτή η κόραση που, εκεί που θα με στείλει. Καταλάβαινε και ο ίδιος τι έρχεται για τον ίδιο του Σατανά. Και πήρα λοιπόν ευκαιρία από αυτό και του λέω, γιατί δεν μετανιώνεις? Γιατί δεν λες συγγνώμη στον Θεό που σε έκαμε? Γιατί ο Σατανάς δεν μπορεί να πάρει το θρόνο του Θεού, πατέρα. Το θρόνο του Χριστού θέλει να πάρει, σαν αντίχριστος. Ξέρει πολύ καλά ποιος τον έκανε και φοβάται την δόξα του Ιησού, ο οποίος είναι ο κυβερνήτης όλου του κόσμου. Αυτή την δόξα ζηλεύει. Και γι' αυτό όταν θα έρθει ο Εωσφόρος στη γη να επικρατήσει, δεν θα έρθει απλά σαν Θεός, θα έρθει σαν αντίχριστος. Δηλαδή σαν Υιός του Θεού. Το καταλαβαίνετε? Μάλιστα. Λοιπόν, και του λέω, τι είναι αυτό που σε φοβίζει? Γιατί δεν λες συγγνώμη? Λέει, δεν με αφήνει. Ποιος δεν σε αφήνει? Δεν ξέρω ποιο δαιμόνιο ήταν. Ποιος δεν σε αφήνει? Ο Εωσφόρος? Όχι. Τι είναι αυτό που δεν σε αφήνει? Πες μου, στο όνομα του Θεού σε διατάζω να μου πεις. Μου λέει, η υπερηφάνεια μου. Η υπερηφάνεια μου. Εγώ τώρα θα είμαι αρχηγός στον πάντο και εσύ μου λες να γίνω τελευταίος στον πάντο. Τι είναι αυτό δηλαδή που σε φοβίζει πιο πολύ απ' όλα? Σε φοβίζουν οι προσευχές που κάνουμε εμείς οι χριστιανοί? Σε φοβίζουν ο σταυρός που κάνουμε, η Θεία Κοινωνία που κάνουμε, ο αγιασμός που κάνουμε? Και ξέρεις τι έλεγε? Τίποτα από όλα αυτά δεν με φοβίζει. Γιατί τίποτα από όλα αυτά δεν τα κάνετε με αγάπη. Την αγάπη εγώ φοβάμαι. Την αγάπη φοβάμαι. Φοβάμαι εκείνον που λέει, που ακούω τους τύπους της καρδιάς του να λέει, Θεέ μου σ' αγαπώ. Φοβάμαι εκείνον που έρχεται να μεταλάβει με αγάπη τον δημιουργό του. Φοβάμαι εκείνον που όταν σηκώνει τα χέρια του η καρδιά του χτυπάει από λαχτάρα. Φοβάμαι εκείνον που αγαπάει τον συνάνθρωπό του, που συγχωρεί, που μετανιώνει. Αχ, όταν είπα αυτή τη λέξη, δηλαδή αυτός που μετανιώνει, πώς το φοβάσαι? Εκεί ένιωθα να καταραίει και να ουρλιάζει και να φωνάζει. Δεν το αντέχω αυτό, με καίει, με καίει. Δέστε τι τον έκαιγε? Αυτό που γιορτάζουμε σήμερα, αγαπητέ Στέφανε. Τη Μεγάλη Τρίτη γιορτάζει η χριστιανική μας πίστη, η Εκκλησία μας γιορτάζει το μεγαλύτερο δώρο της αγάπης που είναι η συγγνώμη, η μετάνοια. Είναι αυτό που δεν μπορεί να έχει ο διάβολος. Δεν θέλει να μετανιώσει, δεν μπορεί να μετανιώσει. Το καταλαβαίνετε? Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε σήμερα, αν θέλουμε να γιορτάσουμε πραγματικά το Πάσχα του Χριστού και να είμαστε ευτυχισμένοι, να μάθουμε να λέμε συγγνώμη παιδί μου. Συγγνώμη, η πόρνη τι ήταν? Η χειρότερη γυναίκα. Σήμερα της πόρνης είναι η γιορτή. Τι ήταν μια πόρνη? Μια γυναίκα που δεν σεβόταν την ηθική ζωή, που έκανε του κόσμου τα λάθη, που παρέσυρε τόσους άντρες μέσα στη πτώση της αρκολατρίας. Και όμως ένα συγγνώμη και ένα δάκρυ αυτής της γυναίκας που την έβαλε ξανά πίσω στην αγκαλιά του Θεού. Καταλαβαίνετε γιατί η σημερινή γιορτή είναι πολύ μεγάλη? Και χωρίς αυτή τη γιορτή, χωρίς αυτή τη συγγνώμη, δεν μπορούμε να γιορτάσουμε παιδί μου το Πάσχα. Πώς μπορούμε να φτάσουμε κοντά στον εσταυρωμένο χωρίς αυτή τη λέξη μέσα από την καρδιά μας και χωρίς αυτή τη διάθεση να αλλάξουμε ζωή? Η συγγνώμη και η μετάνοια είναι η βάση των αρετών. Λέγοντας όλα αυτά, για να επανέλθω, φοβήθηκα πάρα πολύ ότι ήταν πολύ μεγάλη χαρά του Σατανά για αυτό που έρχεται να κάνει. Και ποια ήταν η μεγαλύτερη του χαρά? Ότι ο κόσμος θα τον αποδεχότανε. Γιατί πια ο κόσμος κάνει ό,τι αυτός του λέει.
Δηλαδή, αν μας πει ο διάολος, έλα μωρέ, τώρα πες ένα ψέμα, θα το πούμε. Αν μας πει, έλα μωρέ, τι είμαστε η γυναίκα σου, η άλλη είναι η πιο όμορφη, θα πάμε. Εάν μας πει, ξέρεις τι, θέλεις αυτή την θέση, με δολιότητα, κέρδισέ τη, θα το κάνουμε. Ναι. Και πόσα άλλα πράγματα σκεφτόμαστε άσχημα και κάνουμε. Για δες παιδί μου, όλα τα κράτη αυτή τη στιγμή, η Ευρώπη δεν είναι χριστιανική περιοχή, όλη η Ευρώπη. Θεωρητικά. Θεωρητικά. Και όμως ο Θεός τι λέει? Σατανοκρατούμενα χριστιανικά κράτη. Δηλαδή, ποιος κυβερνάει? Ο Σατανάς. Γιατί κυβερνάει ο Σατανάς? Γιατί ό,τι λέει είτε στους πολιτικούς είτε στους εκκλησιαστικούς, αυτά τώρα γίνονται. Είπε στους πολιτικούς, θα κάνετε πόλεμο, τον ξεκίνησαν τον πόλεμο. Είπε στους πολιτικούς, θα νομοθετήσετε ανήθικα νομοσχέδια που θα προσβάλλουν το θέλημα του Θεού. Το κάναμε. Ψέματα είναι αυτά. Και πέστε μου, επειδή ανάφερα ακόμα και την Εκκλησία, ποιος σήμερα έχει την τόλμη μέσα από την Εκκλησία, σαν ηγέτης, να σηκώσει τον άστημά του και να φωνάξει ότι πήραμε στραβό δρόμο? Ένα γεροντάκι Άγιο το είπε ο Πορφύριος, ο Πορφύριος. Παιδί μου, πήραμε άσχημο δρόμο, να επιστρέψουμε πίσω, έλεγε στα κηρύγματά του. Και όμως αυτή τη στιγμή όλοι είμαστε αποκοιμισμένοι. Πάρτε χαμπάρι στους πολιτικούς. Οι πολιτικοί ανοίγαγαν σε μέγα πολιτικό αξίωμα την δολιότητα, δηλαδή με δόλο χειραγώγηση των πολιτών που εκείνοι διοικούνε. Ψέματα είναι αυτό. Κατάφεραν με δολιότητα να περάσουν εντολές κρυφών ηγετών που κυβερνούν όλο τον κόσμο και με φαρμακευτικά παρασκευάσματα να προκαλέσουν τώρα μια παγκόσμια γενοκτονία. Θα τη δούμε ακόμα σε λίγο. Λίγοι είναι ακόμα οι θάνατοι. Πολλές οι παρενέργειες. Σε λίγο θα τις στραφούνε. Θα είναι περισσότεροι θάνατοι και οι παρενέργειες. Το καταλαβαίνετε? Λοιπόν, βλέπουμε έναν κόσμο που στη βάση του εγωισμού έχουν σηκωθεί πόλεμοι που κανείς μας πλέον δεν αμφιβάλλει ότι οδηγούμαστε σταθερά σε ένα τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Είναι ψέματα όλα αυτά? Όλοι μιλάνε πλέον για πυρηνικό όλεθρο. Γιατί? Γιατί τα πυρηνικά που έχουν αυτή τη στιγμή δεν είναι σαν την βόμβα της Χιροσίμα που έπεσε τότε. Τώρα, αν πέσουν μερικά από αυτά, ο πλανήτης απλά θα διαλυθεί. Θα αλλάξει η δομή της γης. Αλλά μπροστά στη δομή της γης εδώ έχει αλλάξει η δομή πλέον της ηθικής μας ζωής. Άλλαξε η γλώσσα της Εκκλησίας. Δεν λέω για τους πολιτικούς. Οι πολιτικοί εξάλλου από αυτούς ελέγχονται, από την κρυφή ηγεσία. Μα πώς οι εκκλησιαστικοί αυτή τη στιγμή δεν ελέγχονται από την κρυφή ηγεσία που τους έχει ανεβάσει στο θρόνο? Κάποια στιγμή λοιπόν, εκεί που μιλούσαμε και λέει ο Χριστός είναι πολύ δυνατός. Πολύ δυνατός και νομίζω ότι έχεις κάθε λόγο να το φοβάσαι, δαίμονα. Και εκείνος τι έλεγε σε αυτά? Ναι, ήθελε εκείνος ο καταραμένος, εννοεί τον Χριστό, και έγινε άνθρωπος. Δεν μπορούν να το σηκώσουν οι δαίμονες ότι ένας Θεός έγινε άνθρωπος. Και ήρθε ανάμεσά μας σαν μάνα να μας σώσει. Δεν ήρθε ούτε σαν κατακτητής. Γιατί συνήθως όποιος θέλει να κυριεύσει τον κόσμο έρχεται σαν κατακτητής. Το είδαμε σε όλους τους μεγάλους κατακτητές του κόσμου. Σαν κατακτητές έρχονται. Ούτε ήρθε πάλι ο Χριστός σαν προφήτης, αλλά τι ήρθε? Σαν μάνα. Να σηκώσει το παιδάκι του το αμάρτωλο στην αγκαλιά του, να του πει παιδί μου, εγώ είμαι ο πατέρας σου, ο ορώνιος σου πατέρας, εγώ είμαι η μαμά σου, της ψυχής σου, γιατί εγώ σου δώσα την ψυχή. Σήκω ξανά, μην κάνεις λάθη, μην κάνεις αμαρτίες. Όταν θεράπευσε τον ανάπηρο τι είπε? Του είπε, τώρα γίνεις καλά, μικέτη αμάρτα, μην ξαναμαρτήσεις. Αυτό είναι το μήνυμα. Και αυτό το πραγματάκι δεν το σηκώνει ο Σατανάς με τίποτα. Ναι. Με τίποτα. Πατέρα μου. Κατάφερε, δυστυχώς αγαπητέ μου Στέφανε, να κάνει την μεν εκκλησία άβουλη και χωρίς λόγο. Αυτό που είναι η πολιτική. Αυτό ό,τι που είναι η πολιτική λένε και οι ιερείς. Αυτό το οποίο μας περιγράφει. Αλλά το χειρότερο σε κάποια στιγμή, θυμάσαι παλιά που δεν ξέρω αν είχες ακούσει, είχα πει σε κηρύγματα ότι τότε που με τον Πάπα, ότι θα τον διώξουν αυτόν τον Πάπα, θα βάλουν άλλο Πάπα, μετά θα φύγει και αυτός, θα ξαναρθεί άλλος Πάπας, θα έχουμε Πάπα, θα έχουμε αντιπάπα κτλ. Και του λέω τώρα, η χαρά σου είναι, λέω, που κατάφερες με τους αρχιερείς, δεν πρέπει να τελειώσω τη λέξή μου, και λέει, χαιρόταν τόσο πολύ.
κατάφερα, λέει, να με απιστέψουν οι αρχιερείς και να γράψουν στα παλιά τους τα παπούτσια αυτά που είπε ο Παΐσιος. Άκουσε να δεις τι λέει. Έγραψαν στα παλιά τους τα παπούτσια αυτά που είπε ο Παΐσιος και τώρα κάνουν αυτά που τους λέω εγώ. Γι' αυτό και αυτός ο Πάπας τώρα προώθησε αυτά που θέλω και ο άλλος που θα έρθει θα είναι ακόμα πιο καλύτερος φίλος μας εμάς και μετά θα έρθει ο προφήτης μας. Μάλιστα. Κατάλαβα ότι ίσως να μην ήταν τόσο τυχαίο πλέον αυτή η συνάντηση με αυτό το παιδί. Γιατί εμείς αν πούμε τίποτα σαν πνευματικοί, σαν άνθρωποι, σαν ιεροκήρυκες, σαν άνθρωποι που θα μας στέλνει να πούμε μια κουβέντα και να ξεσηκώσουμε τον κόσμο, να τον βοηθήσουμε να συνέρθει, να καταλάβει την αλήθεια, και όμως δεν είναι ακουστά τα δικά μας λόγια. Πολλές φορές όμως αυτά που λέει ο Σατανάς τα υπολογίζουν περισσότερο. Γιατί ήδη το πνεύμα του Εωσφόρου κυκλοφορεί μέσα στα πνεύματα των ανθρώπων. Και αυτός τι έλεγε? Αυτός ήταν δικός μας. Τον εβάλαμε, δεν μπήκε κανονικά σε εκλογή, λες και μυστικά έγινε η πρόθεσή του. Και αυτό με κάνει να απορώ γιατί το πρώτο του επίσημο ταξίδι ήταν εκεί που πήγε και το χέρι αυτού που εφίλησε. Το πρώτο χέρι που φίλησε ο Πάπας αυτός όταν έγινε αρχιερέας της Ρώμης. Θα τα θυμάστε αυτά. Τα θυμάμαι, πατέρα μου, τα θυμάμαι. Απλά θυμάμαι και δεν θυμάμαι. Ξέρω και γνωρίζω. Εκείνο που έλεγε στη συνέχεια πλέον τώρα είναι ότι θα συνεχιστεί αυτό. Δηλαδή είναι αυτό που πίστευα ότι και αυτός τώρα θα φύγει και θα έρθει ένας άλλος ο οποίος θα είναι πολύ καλύτερος από αυτόν στην επιτυχία και στην ευόδοση και στην παγίωση. Πιο αγαπητός. Στην παγίωση της νέας τάξης πραγμάτων, δηλαδή της νέας παγκόσμιας κυβέρνησης και της νέας παγκόσμιας θρησκείας. Θα συμπροσεύχονται μαζί του, φαίνεται, πιο εύκολα και οι δικοί μας. Γιατί τα βλέπουμε κι αυτά. Που δεν είναι να τα πούμε. Απλά η χαρά του πια είναι ότι και μετά από τον επόμενο θα έρθει μετά ο δικός τους προφήτης. Δηλαδή ποιος? Ο ψευδοπροφήτης. Πατέρα μου. Θα ξέρετε ότι εμείς όλοι θα ζήσουμε να δούμε τα 3 τελευταία βασίλεια του κόσμου αυτής της μορφής του κόσμου μάλλον. Δηλαδή η γενιά που τώρα είναι μικρά παιδάκια, θα δουν αυτά τα τελευταία 3 βασίλεια και τους 3 πάπες. Ο ένας πάπας αυτός που είναι τώρα θα ζήσει να δει, ή μάλλον ζει και βλέπει, την πτώση της δυτικής κυριαρχίας και την άνοδο του πρώτου από τα 3 τελευταία βασίλεια αυτού του κόσμου. Το βασίλειο της Αρκούδας. Ο δεύτερος πάπας που θα έρθει, θα φύγει αυτός τώρα σε λίγο, μην νομίζω ότι θα μείνει πολύ, θα φύγει, ο επόμενος πάπας θα δει. Θα ζήσει το βασίλειο της Αρκούδας και τον ερχομό του δεύτερου βασιλείου, του Δράκου, το οποίο θα είναι τρομερό βασιλείο. Θα είναι ο πραγματικός πρόδρομος του πολιτικού συστήματος του Αντίχριστου. Και μετά από αυτόν θα έρθει πλεοένδοξος με φοβερή δόξα, ποιος? Ο τελευταίος πλέον πάπας, ο ψευδοπροφήτης, ο οποίος κάτω από τις διαταγές του θα ενωθούν όλες οι υπάρχουσες θρησκείες του κόσμου και δυστυχώς και οι χριστιανικές ομολογίες. Το γεγονός αυτό, το τι θα συμβεί, ήδη το βλέπουμε από τώρα σταδιακά, χαλαρώνουν οι ηθικές αξίες της χριστιανικής πίστης, γιατί θα πρέπει μια μέρα να γίνουν αποδεκτές, έτσι όπως το προωθεί η νέα τάξη πραγμάτων, να γίνουν αποδεκτές από τη χριστιανική μας εκκλησία όλες οι παράπλευρες ηθικές αξίες όλων των ανθρώπων. Να μην έχουμε πλέον διάκριση ανάμεσα στο καλό και στο κακό, στο λάθος και στο σωστό, στην αμαρτία και στην αγιότητα. Θα θεωρούνται πλέον όλα ότι να αρεστά φτάνει να ικανοποιείται ο άνθρωπος και να είναι ευτυχισμένος. Μάλιστα. Το μεγαλύτερο βέβαια γεγονός θα συμβεί πολύ ελάχιστο χρόνο μετά τον ερχομό πλέον και του ψευδοπροφήτη,
ο οποίος αυτός θα προετοιμάσει, θα προλιάνει την τελειότητα και τον έντοξο ερχομό του Αντίχριστου στη γη. Τώρα εμείς εδώ, τώρα αυτή τη στιγμή, αυτό το Πάσχα μπορώ να πω, ζούμε μια καταλυτική χρονική στιγμή στα παγκόσμια γεγονότα της γης, του πλανήτη μας. Αυτά που θα δούμε τώρα να ξεκινούν, αυτά που θα δούμε να γίνονται, αυτά που θα δούμε να επικρατεί, θα είναι τόσα πολλά που ίσως δεν είναι η κατάλληλη στιγμή αυτή τη στιγμή να τα σχολιάσουμε. Μπορούμε όμως να σχολιάσουμε αυτό που πρέπει εμείς σαν χριστιανοί από αυτό το Πάσχα να ετοιμαζόμαστε. Και ποιο είναι αυτό που πρέπει εμείς οι χριστιανοί να προετοιμαζόμαστε από αυτό το Πάσχα, αν και χάσαμε πολύ χρόνο, έστω και από αυτό το Πάσχα. Ακούστε να δείτε, κάποια στιγμή όταν έλεγε ότι ήρθε αυτός ο καταραμένος, ήρθε ο Χριστός δηλαδή, και με σταυρώθηκε για εσάς τους αχάριστους ανθρώπους και μας σκότωσε, λέγε εμάς. Μας σκότωσε εμάς. Μας κλείδωσε στον Άδη. Τώρα όμως ήρθε η ώρα εμείς τώρα να σκοτώσουμε αυτούς που τον πίστεψαν. Με αυτά που θα τους βάλουμε μέσα στο σώμα τους. Με αυτά που θα αναπνένε. Με αυτά που θα πίνουνε. Με αυτά που θα τρώνε. Και δεν θα μπορείτε να τα σταματήσετε, λέει. Δεν θα μπορείτε να τα σταματήσετε. Μου έδινε την αίσθηση ότι όλα αυτά, βέβαια αυτά τα έχουμε πει και προηγουμένως, αυτά κάτω από τη φώτιση του Θεού. Τώρα όμως τα επαναλαμβάνει με έντονο τρόπο και μάλιστα τα αποσαφηνίζει κιόλα από τη χαρά του ότι έρχεται πια η ώρα να δράσει σαν παγκόσμιος κυβερνήτης ο Αντιχρίστος. Λέει και πώς θα τα κάνει τώρα. Πώς θα τα κάνει. Βέβαια πιστεύω κάποια στιγμή ότι ο Θεός τα επιτρέπει, γιατί έλεγε δεν πρέπει να στα πω, δεν πρέπει. Σταματούσε κάποια στιγμή, έλεγε δεν θα στα πω, δεν θα στα πω. Του λέω γιατί, τι φοβάσαι αν τα πεις. Αφού εσύ λες ότι θα κυβερνήσεις τον κόσμο, τι φοβάσαι και θα τα πεις. Θα τα πεις στον κόσμο και θα μου πάρεις ψυχές. Θα τα πεις στον κόσμο και θα μου πάρεις ψυχές. Να μείνω λίγο σε αυτό, πατέρα μου, σας ακούω πάρα πολύ προσεκτικά τόση ώρα που μας λέτε αυτά που μας λέτε και θέλω να πω ότι... γιατί σταθήκατε και στην Εκκλησία, η οποία δυστυχώς έχει φύγει από τον Χριστό και είναι περισσότερο προς τις αγκάλες του έχει φύγει του έξω από εδώ. Η ιεραρχία, οι ιεράρχες. Είναι τυφλωμένοι κάποιοι εκκλησιαστικοί ηγέτες. Οι ηγέτες αυτοί, οι ιεράρχες τέλος πάντων, είναι προς τις αγκάλες του έξω από εδώ. Ο κόσμος μέσα του έχει την πίστη και ψάχνεται, παιδί μου, να το ξέρεις. Και υπάρχουν και άγιοι ιεράρχες. Σας ακούω, σαφώς δεν μπορούμε να τους τσουβαλιάσουμε όλους. Σας ακούω πάρα πολύ προσεκτικά, γιατί τώρα περιγράφεται με αφορμή αυτή τη διαδικασία εξορκισμού. Αυτό είναι το οποίο περιγράφεται, έτσι λέγεται. Πράγμα το οποίο βέβαια η Ορθόδοξη Εκκλησία θέλει να το βάλει κάτω από το χαλί, λες και δεν υπάρχει, αλλά υπάρχει αυτή η διαδικασία και επειδή έχει τύχει και έχω κάνει και ρεπορτάζ για τέτοιες καταστάσεις και εγώ σας ακούω πάρα πολύ προσεκτικά και το πώς το εκλαμβάνει ο καθένας το μήνυμα το οποίο στέλνεται είναι προσωπική του υπόθεση. Έτσι, εδώ πέρα δεν μπορούμε. Θέλει κανείς τα πιστεύει. Έτσι ακριβώς. Δεν μπορούμε να βάλουμε σε κανενός στο μυαλό κάτι. Η μεγαλύτερη χαρά του Σατανά είναι να μας κάνει να πιστέψουμε ότι δεν υπάρχει. Αυτό είναι το τέχνασμα. Μου λες, σε ένα πόλεμο, στρατηγικό πόλεμο, ένας που θέλει να κερδίσει τον πόλεμο αποκαλύπτει τις θέσεις του, αποκαλύπτει που είναι. Σαφώς και όχι, εντάξει, σαφώς και λοιπόν όχι. Αυτό κάνει και ο Σάτανας αυτή τη στιγμή. Και άκουσε να δεις, γιατί το ανάφερα προηγουμένως αυτό. Αυτά που θέλει να κάνει, με αυτά που θα τρώμε, θα πίνουμε κτλ. Για να δείξω και στα άλλα τα παιδιά, ποια είναι η δύναμη η φοβερή, είπα στο ένα παιδί. Βάλε το χεράκι σου, παιδί μου, πάνω στο παλικάρι αυτό και πες, Χριστέ μου, σ' αγαπώ. Την ώρα λοιπόν που έβαλε το χέρι και έλεγε, Χριστέ μου, σ' αγαπώ, ούρλιαζε. Και έρχομαι, δεν αντέχω αυτή τη φωτιά, δεν αντέχω αυτή τη φωτιά. Γιατί? Ακόμα και η λέξη αυτή, Χριστέ μου, σ' αγαπώ, τον τρόμαζε. Τίποτα δεν φοβάμαι περισσότερο από την αγάπη. Τίποτα δεν φοβάμαι περισσότερο από το να νιώθω ότι κάποιος αγαπάει τον Θεό αν την αγαπάει εμένα. Μετά έγιναν κι άλλα, αλλά θα επανέλθω και σε ένα άλλο σημείο για να πω στα παιδιά, να δουν τα παιδιά τι είναι αυτό που το φοβίζει και τι πρέπει εμείς να κάνουμε σαν χριστιανοί από εδώ και πέρα. Μου λέει διψώ.
Έβαλα ένα ποτήρι νερό μπροστά του και το έδωσα να πει. Το έπιε. Μετά από λίγο διψώ. Τι έκανα τώρα? Έπιασα λοιπόν το ποτήρι, το έβαλα νερό και από πάνω έκανα το σχήμα του σταυρού. Και το έδωσα να πιω. Μόλις το είπε, έκανε με το ξέρασε. Με καίει, τι είναι αυτό που βάλες μέσα? Δεν έβαλα μέσα, απλά το σταύρωσα. Το καταλαβαίνεις? Κάποια στιγμή λοιπόν έβαλα μέσα στη χούφτα μου λίγο νερό και το σταύρωσα. Και το έβαλα πάνω στο κεφάλι του. Να δείτε πως ούλιαζε, πως φώναζε και έχομαι. Γιατί όμως σας τα λέω αυτά? Για να πω σε όλους όσοι μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή ότι όλα αυτά που θα γίνονται θα είναι έξω από την κοινή λογική. Και ο Σατανάς δεν θέλει να ξέρουμε την αλήθεια. Γι' αυτό προτείνω σε όλους τους χριστιανούς από αυτό το Πάσχα δύο πράγματα να κάνουμε. Πρώτον, να αγαπάμε τον Ιησού με την καρδιά μας. Εξάλλου σήμερα τον τρόπο αυτό έλεγε το πρωί. Τον νηφίο αδελφοί αγαπήσαμε. Και δεύτερον, να ζητάμε συγγνώμη για τα λάθη μας, αυτό που γιορτάζουμε σήμερα, Μεγάλη Τρίτη. Και θα μπορούσα λοιπόν να πω και το τρίτο, να κάνουμε σε ό,τι τρώμε, σε ό,τι πίνουμε, πάνω του το σταυρό και λέμε Χριστέ μου, ευλόγησε εδώ και μην αφήσεις να πειραχθούμε από οτιδήποτε κακό. Αν αυτό το κάνουμε, θα έχουμε τρομερές δυνάμεις να αντισταθούμε σε οτιδήποτε γίνεται. Διαφορετικά, παιδί μου, θα δείτε σε λίγο τι θα γίνει. Θα δείτε. Θα καταστρέφονται οι παγκόσμιες αλυσίδες διατροφής των ανθρώπων, γιατί θα πρέπει στη θέση τους να αναγερθούν καινούργιες, με ενσωματωμένα ιατρικά, γενετικά παρασκευάσματα. Και να δούμε τότε ποιος θα μπορέσει να αντιδράσει. Ναι. Το να πιστεύουμε λοιπόν στον Χριστό, το να τον αγαπούμε, όπως λέει το σημερινό τροπάριο, τον νηφίο αδελφοί αγαπήσουμε. Και να τον αγαπήσουμε, παιδί μου, ξέρεις πώς? Το λέει η ίδια η λέξη. Νηφίος τι σημαίνει? Ο γαμπρός. Εδώ έχουμε μια σχέση ανάμεσα στον νηφίο και στην νηφία ψυχή του καθενός μας. Δηλαδή, όπως οι ερωτευμένοι αγαπιούνται και γίνονται ένα, έτσι θα πρέπει και εμείς από σήμερα να γίνουμε μαζί με τον Ιησού. Ο νηφίος εκείνος και εμείς η νηφία ψυχή του. Αλλά μόνο με μια διαφορά. Ότι μέχρι τώρα ξέραμε τον Θεό σαν πατέρα, αυτός να μας αγκαλιάζει, αυτός να μας κρίσει στην αγκαλιά του. Όμως τώρα μας αποκαλύπτει και άλλη μια τρομακτική δύναμη. Ποια? Ότι εκείνος έγινε Υιός του ανθρώπου, δηλαδή άνθρωπος. Και έγινε ένα μικρό παιδί στη Βηθλεέμ. Για ποιο λόγο? Για να τον αγκαλιάσουμε τώρα εμείς σαν άνθρωποι και να τον κάνουμε τον άνθρωπό μας, τον αγαπημένο μας. Είδες πώς φωνάζεις εσύ όταν πας στο σπίτι? Παιδί μου, κόρη μου, γέ μου. Έτσι δεν φωνάζεις? Τα παιδιά σου. Εννοείται. Έτσι λοιπόν με αυτή τη λέξη να φωνάζουμε εμείς οι άνθρωποι ποιο? Τον Υιόν του Θεού που έγινε Υιός του ανθρώπου. Πώς το φώναζε η μαμά του, η Παναγία? Γέ μου δεν το φώναζε? Πώς το φώναζε? Βασιλιά μου δεν το φώναζε? Αγάπη μου δεν το φώναζε? Φως μου, χαρά μου. Αυτό ζητάει από αυτό το Πάσχα πλέον ο Θεός Πατέρας. Να αγαπήσουμε το γιο του σαν γιο της καρδιάς μας, σαν αγαπημένο μας πρόσωπο, και να γίνει ο βασιλιάς μας, ο Θεός μας, η χαρά μας, η ζωή μας, ο ήλιος μας. Ό,τι λόγια γλυκά λέει μια μάνα για το παιδί της, να το πούμε στον Ιησού. Γι' αυτό και τώρα που θα πάμε στη Σταύρωση, που θα πάμε στο Σταυρό από κάτω, άλλοι πώς θα έρθουν να τον δουν? Θα έρθουν σαν ξένοι. Να δούνε αυτό που έγινε. Σταυρώθηκε ο Χριστός, λέει. Εντάξει. Άλλοι θα έρθουν σαν φίλοι που τα έχουν λίγο καλύτερα με την Εκκλησία. Θα το δουν το καημένο, τον Υιόν του Θεού, τι έπαθε. Όμως θα φύγουν σε λίγο. Ποιοι όμως θα μείνουν κοντά του? Μόνο αυτοί που μπόρεσαν να τον αγαπήσουν όπως τον αγάπησε η μαμά του και ο αγαπημένος του μαθητής ο Ιωάννης. Έμειναν κάτω από το σταυρό. Έμειναν δίπλα του. Πώς τον φώνασε η μάνα του κάτω από το σταυρό? Γέ μου. Και έκλαιγε. Αυτή είναι η αγάπη. Να κλαις για κάτι δικό σου. Εσύ, παιδί μου, μπορεί να μάθεις ότι ο φίλος σου εκεί που δουλεύεται ή κάποιος άλλος, το παιδί του χτύπησε. Δεν θα λυπηθείς? Σαφώς. Αλλά θα πάθεις τίποτα περισσότερο? Τίποτα περισσότερο. Ναι, δεν θα πάθω κάτι άλλο, ναι. Θα διαφορήσεις μετά, εντάξει, να πεις, τι να κάνουμε, θα πας σπίτι. Αν όμως ήξερες ότι το δικό σου παιδί χτύπησε, το δικό σου παιδί είναι άρρωστο, το δικό σου παιδί δυσκολεύεται και πρέπει να το τρέξεις στο νοσοκομείο κτλ. Πώς θα πήγαινες? Αλλάζει η ζωή σου. Θα δούλευες εκεί, θα δούλευες ακόμα? Όχι βέβαια. Θα τα εγκατέλειπες τα πάντα. Το καταλαβαίνεις? Αυτό σημαίνει να αγαπάς κάποιον σαν κάτι δικό σου. Γι' αυτό το Πάσχα άλλοι θα έρθουν σαν ξένοι, άλλοι θα έρθουν σαν φίλοι, αλλά και άλλοι θα έρθουν σαν
σαν όπως η μαμά του, όπως ήταν ο αγαπημένος του φίλος και μαθητής, θα είναι από κάτω. Και εκεί θα πούνε, αυτός είναι ο βασιλιάς μας, αυτός είναι η καρδιά μας, αυτός είναι η αγάπη μας. Γι' αυτό θα μείνουν εκεί. Θα συμπορέσουν και θα συμπορευτούν. Αυτοί λοιπόν που θα συμπορευτούν με αγάπη στο πάθος του, αυτοί είναι, αγαπητέ μου Στέφανε, που θα δουν και την Ανάστασή του. Ανάσταση δεν είναι αυτοί που θα πάνε στην εκκλησία για να πούν Χριστός Ανέστη και θα πάνε μετά να φάνε τη σουπίτσα τους. Ανάσταση θα κάνουν αυτοί που θα νιώσουν τον πόνο του, όπως η μαμά του, αλλά θα νιώσουν και τη χαρά του με την Ανάστασή του. Γιατί στην Ανάσταση ο Χριστός δεν θα είναι πλέον απ' έξω ή δίπλα τους. Θα είναι απλά μέσα τους, μέσα στην καρδιά τους. Το καταλαβαίνεις? Δεν θέλει ο Χριστός να έρθει δίπλα μας σαν ξένος, να κάτσει κοντά μας. Θέλει να μπει στην καρδιά μας σαν αγαπημένος βασιλιάς της ψυχής μας. Αυτό είναι το μήνυμα, αγαπητέ Στέφανε, που θα ήθελα να δώσω σε όλους. Και να μην ξεχνάμε ότι ο σταυρός που κάνουμε είναι το μεγαλύτερο σύμβολο αυτή τη στιγμή στα έσκατα χρόνια. Όταν πήγαινα σε ένα μου ταξίδι και έλεγα, δε Θεέ μου, τι να τους πω, τι έλεγε? Θα τους πεις να λένε το Πάτερ ημών, παιδί μου, και να κάνουν το σταυρό τους. Και έλεγα από μέσα μου, το Πάτερ ημών το λέμε τακτικά. Μα τι σημαίνει αυτό? Και μέσα σε αυτή την πορεία του ταξιδιού, τι ανέλυε ο Θεός? Όταν λέτε Πάτερ ημών εν της ουρανής, ομολογείτε ότι εγώ είμαι, παιδί μου, ο βασιλιάς, ο πατέρας και η μάνα της ψυχής σου. Αλλά την ώρα που θα λες, αγιαστείτε το όνομά σου, ερθέτε ο βασιλείας σου, γεννηθείτε το θέλημά σου. Είναι τα τρία αυτά που ζητώ από την ψυχή σας. Να ζει αγιασμένα, γιατί τότε με δοξάζετε, να ζητάτε το ερθέτω βασιλεία σου, το Άγιο μου Πνεύμα, για να έρθω να κατηγήσω στην καρδιά σας, και το τρίτο, γεννηθείτε το θέλημά σου, για να κάνετε πάντα το θέλημά μου, για να μην βγαίνετε ποτέ από τη χάρη του Αγίου Πνεύματος μου. Και τα υπόλοιπα σκεφτόμουν τι σημαίνουν. Αμέσως μετά, είδες, αυτά θα τα λέτε όταν θα βάζετε τα τρία δάχτυλα στο κεφάλι σας, για να αγιάζετε το κατοικώνα της ψυχής σας, που είναι ο νους, η λογική και το πνεύμα. Και μετά σκεφτόμουν, και όταν το κατεβάζουμε στην κοιλιά μας προς τα κάτω, το σύμβολο, τι να σημαίνει άραγε σε αυτό? Και εκεί τι έλεγε? Εκεί στην περιοχή της κοιλιάς είναι το γεννητικό σύστημα του ανθρώπου, είναι το οροπητικό σύστημα του ανθρώπου, είναι το εντερικό σύστημα του ανθρώπου, που χωρίς αυτό ο άνθρωπος δεν μπορεί να ζήσει. Σωστά? Βέβαια, ναι. Να αγιαστεί, λέει, αυτό είναι το σώμα. Να αγιάσω το σώμα σας με όλα τα συστήματα του μέσα, όπως τα έχω κάνει εγώ σαν Θεός, για να μην υποφέρετε από αυτά που θα έρθουν. Και μετά, όταν σκεφτόμουν, και μετά βάζω το χέρι μου στα δεξιά. Εκεί θα λες, και άφεση μην τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφήνουμε τις ωφελίες ημών. Γιατί η μεγαλύτερη διδασκαλία είναι να μάθετε να ζητάτε συγγνώμη και να δίνετε συγγνώμη. Μάλιστα. Να ζείτε τη συγγνώμη, να τη ζητάτε, να τη λέτε συγγνώμη, και άφεση με τα ωφελήματα, ως και εμείς αφήνουμε. Και το αριστερά να παρακαλάτε να μην φεύγετε από το χέρι μου. Δες Στέφανε, παίρνεις τα παιδιά σου και πας κάπου. Ναι. Και είναι δρόμος. Εσύ από ασφάλεια τι κάνεις? Τα αφήνεις μόνο τους τα παιδιά να τρέχουν ή τα κρατάς από το χεράκι τους? Τα κρατάω από το χέρι. Αυτό λέει είναι, μη συνεχίσεις πείραμα, μη μας αφήνεις, πατέρα μου, λέει, από το χέρι, κράτα μας σφιχτά από το χέρι, γιατί εμείς σαν παιδιά πολλές φορές δεν ξέρουμε ποιο είναι το σωστό και το λάθος. Και τότε εγώ θα σας κρατάω γιατί το θέλετε εσείς, παιδιά μου. Και τότε μπορώ να σας λυτρώσω από κάθε πειρασμό. Γιατί θα με αφήσετε να σας κρατάω το χέρι και να κατευθύνετε τη ζωή σας. Δεν είναι όμορφο, σαν ερμηνεία? Είναι πάρα πολύ ωραία ερμηνεία. Η αλήθεια είναι και απλό και κατανοητό. Γι' αυτό λοιπόν εύχομαι σε σένα, αγαπητέ μου Στέφανε, εύχομαι και σε όλο τον κόσμο που μας ακούει, αλλά και σε όλο τον κόσμο, σε όλους τους ανθρώπους, σε όλους. Τι? Από σήμερα να ζήσουμε τα τρία όμορφα πράγματα. Ποιο? Να μάθουμε να συγχωράμε και να ζητάμε συγγνώμη. Δέστε τη γυναίκα, μια πόρνη, μια τελευταία, μια αισχρή. Πες μου σήμερα, αγαπητέ μου Στέφανε, ποιος δεν είναι πόρνος, ποιος δεν είναι ακάθαστος στο σώμα, ποιος δεν μόλυνε το σώμα του? Πες μου την αλήθεια. Δεν μπορώ να πω ότι είμαστε πολλοί. Δεν είναι ελάχιστοι. Απειροελάχιστοι ίσως κανένας. Το καταλαβαίνεις? Επομένως έχει νόημα λοιπόν από σήμερα να ζητάμε συγγνώμη που μολύναμε το σώμα μας. Αλλά μόνο το σώμα μας είναι το πρόβλημα. Δεν είναι το μυαλό μας. Δέστε πως αυτή τη στιγμή όλος ο κόσμος δεν ξέρει ποια είναι η λογική. Χάθηκε η ισορροπία της λογικής. Και έγινε το ανήθικο ηθικό και το ηθικό ανήθικο. Ψέματα? Όχι.
Γι' αυτό πρέπει να παρακάνει να μας φωτίζει και ο Θεός. Εγώ λοιπόν εύχομαι να μάθουμε πρώτα να ζητάμε συγγνώμη. Δεύτερο, να μάθουμε ότι ο Χριστός ήρθε στη γη σαν μάνα να μας σηκώσει, σαν μάνα να πονέσει. Γι' αυτό σαν μάνα θεράπευσε τον παραλυτό, σαν μάνα θεράπευσε τον τυφλό, σαν μάνα πήγε στον αμαρτωλό και τον σήκωσε και του λέει «Μη και τι αμαρτάνεις, μην παιδάκι μου, μην αμαρτάνεις ξανά, μην πληγώνεις ξανά την ψυχή και το σώμα σου». Σαν μάνα ήρθε παιδί μου να σταυρωθεί, μου λες, αν πάθει κάτι το παιδί σου και το παιδί του καθενός μας, ποιος θα υποφέρει και ποιος θα τρέχει από το επόμενο βράδυ, ο ξένος ή η μάνα του? Η μάνα του. Η μητέρα του. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι σαν μάνα ήρθε να πληγωθεί και να σταθεί κοντά μας. Αν λοιπόν εμείς αυτό το Πάσχα δεν τον αγαπήσουμε σαν μάνα και πατέρα, σαν πατέρα που μας λατρεύει και σαν μάνα που με τη στοργή της μας κρύβει μες στην αγκαλιά του και ζητάει πάντα από το Θεό Πατέρα του σαν ο μοναδικός Μεσσίας του ουρανού και γης να μας ευλογήσει, τότε δεν καταλάβαμε τίποτα από το μυστήριο της πίστης μας. Καταλάβατε? Απόλυτα. Και εύχομαι λοιπόν σε όλους πραγματικά καλή Ανάσταση. Καλή Ανάσταση, Στέφανέ μου, σημαίνει να αναστηθεί το πνεύμα μας να δει την αλήθεια. Να αναστηθεί το σώμα μας και να ζήσουμε όπως θέλει εκείνος. Με τις δικές του εντελώς, όχι με όλα αυτά που μας ετοιμάζει εκείνος. Πατέρα μου, σας ευχαριστώ θερμά, την ευλογία σας. Ήταν πολύ όμορφη η συζήτηση που κάναμε. Να είστε καλά. Ο Θεός να σε ευλογεί όλους, παιδί. Να είστε καλά, γεια σας. Καλημέρα. Focus 103,6.